Έχουμε επιστρέψει στο γήπεδο της Λεμεσού. Έχουμε δίπλα μας τον Κωνσταντίνο τον Σιμιτζή από πλευράς ΑΠΟΕΛ. Κωνσταντίνο, ένα πολύ καλό παιχνίδι για την ομάδα σας. Μία νίκη που την επιζητούσατε σε ένα ντέρμπι έτσι, μετά από τις δύο συνεχόμενες ήττες. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που καταφέρνουμε και φεύγουμε με την νίκη από μια πολύ δύσκολη έδρα. Την είχαμε πάρα πολύ ανάγκη αυτή την νίκη γιατί στις προηγούμενες δύο αγωνιστικές παίζαμε με τα δύο φαβορί για τον τίτλο. Φτάσαμε πολύ κοντά και τις δύο φορές να κερδίσουμε. Χάσαμε στο καλάθι με τον ίδιο τρόπο στην τελευταία επίθεση και ήμασταν αλήθεια πολύ διψασμένοι για αυτή τη νίκη. Με μια καλή ομάδα σαν τον Απόλλωνα και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα μου, στους συμπαίκτες μου και στο προπονητικό team που ήμασταν εξαιρετικά διαβασμένοι για το σημερινό αγώνα. Ήσασταν και συγκεντρωμένοι στο μεγαλύτερο διάστημα του αγώνα, πέρα των πρώτων λεπτών που είναι φυσιολογικό εκεί οι δύο ομάδες να ψάχνουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Από εκεί και πέρα είχατε τον έλεγχο του αγώνα. Ναι, από εκεί και πέρα καταφέραμε και τρέξαμε λίγο περισσότερο στο transition που θεωρώ ότι είναι το σήμα κατά τεθέν μας για φέτος. Είμαστε μια ομάδα νεανική, γρήγορη, θέλουμε να τρέξουμε. Στην αρχή ο Απόλλωνας πήγε το παιχνίδι λίγο στο ρυθμό του, δεν μας άφησε να τρέξουμε. Στη συνέχεια τα καταφέραμε και η διαφορά, εντάξει, θεωρώ ότι είναι λίγο πλασματική, ήταν λίγο πιο δύσκολο από ό,τι φαίνεται. Έκανες και εσύ ένα πολύ καλό παιχνίδι σήμερα. Γενικότερα τα πας αρκετά καλά στο πρωτάθλημά μας. Πώς σου φαίνεται το πρωτάθλημα μέχρι τώρα? Είναι σίγουρα πάρα πολύ ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα. Πλέον οι δυναμικότητες των ομάδων δεν υπάρχουν τεράστιες διαφορές. Δηλαδή μπορείς να κερδίσεις παντού, μπορείς να χάσεις παντού. Είναι φέτος πρώτη χρονιά για μένα στην Κύπρο. Το κλίμα στην ομάδα ήταν πάρα πολύ καλό. Με αγκαλιάσανε όλοι και γι' αυτό νιώθω καλά, αισθάνομαι καλά και γι' αυτό. Με την ομάδα έτσι μπορούμε να συμβαδίζουμε και εγώ να είμαι χαρούμενος. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια. Γεια σας.